Είμαστε στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής του Δήμου Ηρακλείου μαζί με τον Αντιδήμαρχο Παιδείας, τον Αντώνη τον Περισσινάκη, και τον Αντιδήμαρχο της Δημοτικής Αστυνομίας, τον Μανώλη τον Χερέτη. Και εδώ βλέπετε τι γίνεται. Βλέπετε ότι έχουμε πολλά παιδιά από σχολεία, υπάρχει χαρά και υπάρχει όμως αυτή η χαρά κατευθύνεται σε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο, που είναι η κυκλοφοριακή αγωγή. Τα παιδιά από μικρά πρέπει να μαθαίνουν πώς θα συμπεριφέρονται και ως πεζοί και ως μελλοντικοί οδηγοί, περνώντας και από τη χρήση των μέσων που θέλουμε και εμείς να τα ενθαρρύνουμε, όπως είναι η χρήση του ποδηλάτου. Εδώ λοιπόν έχουμε μία εγκατάσταση για τη λειτουργία της οποίας εκτός από το Δήμο συμπράττει και η Δημοτική Αστυνομία και η Ελληνική Αστυνομία, και βεβαίως έχουμε και την συμπαράσταση και εθελοντών άλλων. Αυτή η δραστηριότητα βρίσκει πάρα πολύ μεγάλη απήχηση, γίνεται με το λιγότερο δυνατόν κόστος, χάρη στο πολύ μεγάλο μεράκι το οποίο έχουν οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται εδώ με αυτό. Και θεωρώ ότι είναι ένα παράδειγμα δραστηριότητας η οποία αποδίδει. Ενδεικτικά σας λέω ότι έχουν περάσει περισσότερα από 50.000 παιδιά. Φέτος είχαμε περισσότερα από 8.000 παιδιά στα εκπαιδευτικά αυτά προγράμματα, και θεωρώ ότι μια τέτοια δράση θα πρέπει να προφανέστατα να συνεχίσουμε να την υποστηρίζουμε και να την αναπτύξουμε όσο γίνεται περισσότερο. Είναι ένα από τα στοιχεία που βελτιώνουν την ποιότητα ζωής της πόλης μας και που μπολιάζουν τους νέους με αυτά τα στοιχεία με τα οποία εκείνοι οι ίδιοι πια θα κάνουν και την πόλη καλύτερη στο μέλλον.